Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 30 Σεπτεμβρίου του 2024, τελευταία ημέρα του μήνα. Εύχομαι καλή εβδομάδα σε όλους και ταυτόχρονα, επειδή έχω και φιλικά πρόσωπα που κατάγονται από την περιοχή, δεν σημαίνει και πολλά αυτό φυσικά, αλλά ένας λόγος παραπάνω, εύχομαι στους δοκιμαζόμενους πολίτες της Κορινθίας, εκεί που είναι αυτό το μέτωπο της φωτιάς, εύχομαι πραγματικά κουράγιο. Οι δύο άνθρωποι που έτρεξαν να βοηθήσουν τον συνάνθρωπό τους έχασαν τη ζωή τους. Για όσοι βρεθείτε σε τέτοια κατάσταση, προσοχή, γιατί η φωτιά είναι απίστευτη, μπορεί να φάει ακόμα και τον πιο γυμνασμένο και τον πιο σκληροτράχυλο τέλος πάντων από εμάς. Σας μιλώ εξ ιδείας πείρας, πόντεψε μαζί με στρατιώτες στην Μυτιλήνη, στην Αγία Παρασκευή, σε μια πυρκαγιά, να μείνουμε στη φωτιά και να χαθώ, να καώ με τους στρατιώτες. Όταν φυσάει ο άνεμος, οι καταστάσεις είναι τόσο ταχαίως εξελισσόμενες που δεν μπορείς εκείνη τη στιγμή που πας να κάνεις κάτι να το αντιληφθείς. Γι' αυτό τεράστια προσοχή από όλους μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Κοιτάξτε ένα βιβλίο. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης με τα δικά του λόγια. Τόμος Β, 1974-2016, Αλέξης Παπαχελάς, εκδόσεις Παπαδόπουλος. Το βιβλίο εκδόθηκε τον Νοέμβριο του 2019. Στη σελίδα 2012-13 λέει τα εξής. Πρέπει οπωσδήποτε να το διαβάσουμε μαζί. Οι βασικές παράμετροι μιας συμφωνίας είναι απλές, πολύ απλές. Η υφαλοκρηπίδα θα μοιραστεί λογικά, όχι με βάση το διεθνές δίκαιο, λογικά. Εμείς θα πάρουμε το μεγάλο μέρος, οι Τούρκοι θα πάρουν το μικρό. Και περίπου θα έχουμε συμφωνήσει και θα αφήσουμε το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης να χαράξει τη γραμμή. Ο εναέριος χώρος στα 10 μίλια είναι τρέλα, ελληνική τρέλα. Δεν έχουμε κανέναν λόγο. Όσον αφορά τα σχέδια πτήσεως, είναι αστείο να λέμε ότι ζητούμε από τους Τούρκους σχέδια πτήσεως όταν οι Αμερικανοί δεν δίνουν. Κανένας δεν δίνει. Γιατί να δίνουν οι Τούρκοι δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω. Γιατί πρέπει εμείς να σταματούμε τα τουρκικά αεροπλάνα? Είναι τρελό αυτό που κάνουμε, είναι εγκληματικό αυτό που κάνουμε. Υπάρχει μεγάλη δυνατότητα να συμφωνήσουμε, δεν υπάρχουν διαφορές. Σημειωτέων ότι στη φετινή άσκηση έδωσαν και οι Αμερικανοί και όλοι, για να δείτε ποιοι μας κυβέρνησαν και ποιοι μας κυβερνούν. Τούρκος δεν θα έλεγε αυτά τα λόγια, θα αισθανόταν και λίγο ντροπή. Γιατί να σταματάμε τα τουρκικά αεροπλάνα? Τα αφήνουμε να αλωνίζουν στο ΕΦΑΕΡ Αθηνών χωρίς να καταθέτουν σχέδια πτήσεως. Δηλαδή η Ελλάδα και ο ίδιος ακολουθούσε μια πολιτική που δεν την πίστευε. Γιατί δεν το έκανες τότε? Φοβήθηκε στην οργή του λαού. Και μετά, προσέξτε τώρα. Οι μειονότητες επίσης. Μεγάλο πρόβλημα για μας είναι η μειονότητα της Κωνσταντινούπολης, την οποία η ελληνική εξωτερική πολιτική έχει αφήσει ανυπεράσπιστη, και εσύ ο ίδιος. Εντάξει. Είμαστε πολύ δυνατοί έναντι της μειονότητας της μουσουλμανικής, γιατί δόξα τω Θεώ, εγώ έχω εφαρμόσει την πολιτική της σωστή και όλες μας οι αδυναμίες έχουν αντιμετωπιστεί. Και επειδή είπαμε ότι εμείς θα, όσο μπορούμε, τα του Καίσαρο στο Καίσαρο, εδώ είναι η αλήθεια ότι ακολουθήθηκε μια πολιτική που εξαλείφθηκαν ανοησίες του παρελθόντος. Στο θέμα της επέκτασης των ναυτικών μιλίων στα χωρικά ύδατα, πίστευε, λέει ο Παχελάς τώρα, ότι η ρεαλιστική λύση είναι σε κάποια σημεία να πάμε στα 12 μίλια και σε κάποια άλλα σημεία όχι. Έτσι θα γίνει τελικά, μιλάει Μητσοτάκης, ο αείμνηστος. Δηλαδή στην επέκταση των μιλίων αυτό θα εφαρμοστεί. Ήδη οι Τούρκοι αυτό το έχουν δεχθεί. Νομίζεις ότι το έχουν δεχθεί? Το δέχθηκαν για να δουν μέχρι που μπορείς να πας εσύ. Δεν έχει υπογραφεί κανένα χαρτί. Δεν κάνει να το πούμε, αλλά το έχουν δεχθεί και ήδη είναι μεγάλη κατάκτηση. Εγώ δεν το πίστευω ότι θα το δεχόντουσαν εύκολα. Όπου είναι βέβαια πολύ στενά τα μέρη, θα μπορούμε, κάποια ανάσα δεν μπορούμε να το κάνουμε, κάποια ανάσα πρέπει να έχουν και οι Τούρκοι. Πώς θα γίνει αλλιώς?
αλλά μπορούμε με καλή διάθεση να βρούμε λύσεις. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι αδύνατο να γίνει, αλλά χρειάζεται, όπως είπα πρωτήτερα, να προσεγγίσουν οι δύο λαοί. Βλέπεις τι έγινε με τους σεισμούς του 1999. Πώς ξαφνικά δημιουργήθηκε ένα κύμα και από εκεί που ήμασταν έτοιμοι να σφαγούμε, δημιουργήθηκε ένα κύμα φιλίας και αγάπης. Από τη μία άκρη πάμε στην άλλη άκρη συναισθηματικά και οι δύο λαοί, και αυτοί και εμείς. Οι Τούρκοι είναι κομπλεξικοί. Πρέπει να κερδίσεις την εμπιστοσύνη τους. Όποιος εμπιστεύτηκε Τούρκο στη διάρκεια της ιστορίας, στο τέλος είδε το κεφάλι του να φεύγει από το σώμα και να κυλάει. Όποιος εμπιστεύτηκε Τούρκο στη διάρκεια της ιστορίας, είδε το κεφάλι του να φεύγει από τον ώμο και να κυλάει κάτω. Αυτό είναι απαραίτητο. Εγώ προσωπικά ήμουν ο άνθρωπος ο οποίος είχε κερδίσει απόλυτα την εμπιστοσύνη των Τούρκων. Λογικό είναι, αφού έχει εξυπηρετήσει τα σχέδιά τους και τους στόχους τους. Οι Τούρκοι και δικαιολογημένα με εμπιστεύονταν, γιατί εγώ ουδέποτε τους εξαπάτησα και πάντα τους εξυπηρέτησα. Ό,τι είχα κάνει με τους κομμουνιστές στην εσωτερική πολιτική σκηνή, ήμουν ο μόνος αστός πολιτικός με τον οποίο μπορούσαν να κουβεντιάσουν. Ό,τι έκανα με τους κομμουνιστές συνέβαινε και με τους Τούρκους. Δεν με εξυπάτησαν ποτέ, δεν τους εξυπάτησα ποτέ. Το πρόβλημα της εμπιστοσύνης είναι πολύ βασικό με τους Τούρκους. Πρέπει να κουβεντιάσουμε ειλικρινά και να καταλάβουμε και τα δικά τους προβλήματα και τις δικές τους ανάγκες. Να καταλάβουμε και τα δικά τους θέλω, να είμαστε πολύ... Λοιπόν, τώρα τι καταλαβαίνετε εσείς? Αυτή η πολιτική θα ακολουθήσει και ο ιός τώρα και με την κόρη συνεπικουρούσα. Και εδώ ο Νίκος Μελέτης σε ένα άρθρο του στο Λιμπεράλ μας λέει ορισμένα στοιχεία, είναι στο Υπουργείο Εξωτερικών διαπιστευμένος και λέει πράγματα. Γεραπετρίτης και Φεντάν, θα έρθει ο Φεντάν εδώ και θα καθίσουν να δουν το πλαίσιο που μας το περιγράφει ο πατήρ Μητσοτάκης, έτσι. Λέει, θα αναλάβουν την ευθύνη οι δύο υπουργοί για προκαταρκτικές συνομιλίες και εφόσον αυτές αποδώσουν, τότε τον Ιανουάριο, στη διάρκεια του Ανωτάτου Συμβουλίου Συνεργασίας στην Άγκυρα, θα δοθεί το πράσινο φως για τις τελικές συνομιλίες που πλέον θα γίνουν επί χάρτου. Στο χαρτί δηλαδή θα δούνε τι θα πάρει ποιος. Το διεθνές δίκαιο που το βάλουμε? Άστο, έτσι μπακαλίστηκα. Οι ίδιες πηγές διπλωματικές τόνιζαν ότι στο πλαίσιο των προκαταρκτικών συνομιλιών Γεραπετρίτη Φιντάν θα αναζητηθεί σύγκληση στο θέμα του εύρους της διαφοράς, πρώτον, στο εφαρμοστέο δίκαιο, δεύτερον, άρα ποιο δίκαιο? Όχι το δίκαιο της θάλασσας. Η Ελλάδα το υπέγραψε και θα δεχθεί να εφαρμοστεί άλλο δίκαιο. Και στις γενικές γραμμές επί των οποίων θα διεξαχθούν οι συνομιλίες και τέλος, το χρονοδιάγραμμα αυτής της διαδικασίας. Η Αθήνα εκτιμά ότι η διαδικασία προσέγγισης έχει αποδώσει και αν δεν επιχειρηθεί τώρα η προσπάθεια επίλυσης διαφοράς, δύσκολα θα βρεθεί στο μέλλον αντίστοιχο κλίμα, ώστε να υπάρξει μια σοβαρή προσπάθεια για συμφωνία στο θέμα της οριοθέτησης. Λέει ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να γίνει κάτι και να τιναχτεί στον αέρα, άρα τώρα λέει που έχει φτιάξει το κλίμα πρέπει να γίνει κάτι τώρα. Λέει, προς το παρόν το καλό κλίμα των 17 μηνών δεν έχει δείξει ότι έχει οδηγήσει σε μαλάκωμα ή αλλαγή των τουρκικών θέσεων. Η Τουρκία έχει δείξει ότι αντιλαμβάνεται με εντελώς διαφορετικό τρόπο τους όρους για τη συνέχιση του ήπιου κλίματος και λέει ότι αυτή ερμηνεύει αυτό που λέει η Διακήρυξη των Αθηνών, να αποφευθούν μονομερείς κινήσεις, ότι εμείς δεσμευτήκαμε να αποφεύγουμε μετά την υπογραφή να ασκούμε κυριαρχικά δικαιώματα στην Ελλάδα. Αυτό λέει η Τουρκία. Και δεν βλέπω να λένε τίποτα το αντίθετο οι δικοί μας, ίσα ίσα όταν το επικαλείται η Τουρκία κάνουμε πίσω. Ώρα κάσος. Τώρα, στις συνομιλίες Γεραπετρίτη Φιντάν, προσέξτε εδώ τώρα τι λέει ο Μελέτης και τι θα κάνουν οι δικοί μας. Πρέπει να επιληθούν μια σειρά ζητήματα. Πρώτον, η εφαρμογή του δικαίου της θάλασσας. Θα το δεχτούν οι Τούρκοι. Δεύτερον, η αποφυγή της γενικής αρχής
ότι τα νησιά δικαιούνται πλήρη επίρρεια σε όρους και κεφαλοκρηπίδα. Η Τουρκία το απορρίπτει αυτό κάθετα. Τρίτον, δεν υπάρχουν γκρίζες ζώνες. Η Τουρκία μας είπε προχθές με τα θαλάσσια πάρκα ότι υπάρχουν. Τέταρτον, η διαπραγμάτευση αφορά το σύνολο των θαλασσίων ζωνών σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο ως ενότητας. Η Τουρκία λέει όχι, μόνο στο Αιγαίο, όχι το Καστελόριζο. Πέμπτον, η επέκταση των ελληνικών χωρικών υδάτων που θα προηγηθεί δεν είναι τμήμα της διαπραγμάτευσης. Προσέξτε, η επέκταση των χωρικών υδάτων που θα προηγηθεί, σου λέει πρώτα θα τα κάνουμε και μετά θα πάμε να δούμε ποιος παίρνει τι. Δεν είναι θέμα διαπραγματεύσης, δηλαδή άλλα μας λέει ο Μητσοτάκης εδώ, ο πατέρας. Και τέλος, το τουρκολιβικό μνημόνιο δεν θα ληφθεί υπόψη στην οριοθέτηση και ότι εάν δεν υπάρξει συμφωνία, η διαφορά θα παραπευθεί στη Χάγη με συνυποσχετικό. Αυτό είναι το πλαίσιο το δικό μας. Από αυτά η Τουρκία αμφιβάλλω αν θα δεχθεί ένα πράγμα. Ένα. Μα αφού υπάρχουν αυτά, τότε πώς θα πάμε. Τέλος πάντων, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο, προσέξτε εδώ, ενώ είμαστε στα πρόθερα μιας διαδικασίας τεράστιας σημασίας, στο Υπουργείο Εξωτερικών μέχρι στιγμής δεν έχει συγκροτηθεί υποστηρικτική ομάδα από εμπειρογνώμονες, νομικούς και έμπειρους διπλωμάτες, έτσι ώστε η ανάλογη προετοιμασία για να υπάρχει αναγκαία νομική και τεχνική υποστήριξη που θα χρειαστεί ο Υπουργός Εξωτερικών σε μια τόσο χρήσιμη διαπραγμάτευση να μπορεί να γίνει από αυτή την ομάδα. Δεν έχει γίνει τίποτα. Προσέξτε τι είπε ο Ερντογάν. Άλλα μας λέει ο Ερντογάν. Προχθές την Παρασκευή βγαίνοντας από το τζαμί. Είπε, ο πρέσβης στην Αθήνα Τσαγατάη Ερτζίας θα αναλάβει συνομιλίες με τον ομόλογό του χωρίς να διευκρινίσει τι ακριβώς εννοεί. Άλλα δεν μας είπαν ο Γεραπετρίτης, ούτε εγώ με το Φιντάν. Ο Τσαγατάη Ερτζίας είναι αυτός ο οποίος ήταν στο αντίστοιχο τμήμα θαλασσίων ζωνών και τα λοιπά του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, ο οποίος μάλιστα ήταν που ετοίμασε το τουρκολιβικό μνημόνιο και έστειλε τους χάρτες της γαλάζιας πατρίδας στον ΟΗΕ. Πώς θα τα πάρει αυτά η Τουρκία πίσω? Θα το δούμε. Και λέει από ελληνικής πλευράς θα μπορούσε να αναλάβει, κάτι έχει ακούσει ο μελέτης, τη διαδικασία αυτή ως επικεφαλής η κυρία Τελαλιάν, πρώην επικεφαλής της Ειδικής Νομικής Υπηρεσίας του ΙΠΕΞ και σύμβουλο του Πρωθυπουργού για θέματα διεθνούς δικαίου, την οποία εκπαραθύρωσε από το Υπουργείο Εξωτερικών ο Δένδιας και την πήρε ο Πρωθυπουργός. Ακούστε, χώρα, κράτος, τη διώχνει ως στην ουσία ύποπτη ο Δένδιας, διότι έλεγε διάφορα, τη διώχνει, την εκδιώκει ως ύποπτη και την παίρνει ο Πρωθυπουργός. Εσείς τι καταλαβαίνετε? Για πέστε μου. Τέλος πάντων, έτσι έχει η κατάσταση. Κανένας δεν λέει όχι σε μία δίκαιη λύση. Προσέξτε, δίκαιη με βάση το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, λύση στο Αιγαίο. Αλλά ο πατέρας μας λέει λογικά, με βάση τη λογική. Τι σημαίνει με βάση τη λογική? Υπάρχει με βάση τη λογική? Τέλος πάντων, θα περιμένουμε, εδώ είμαστε, θα δούμε τις εξελίξεις. Να πάμε στο δεύτερο θέμα μας που αφορά την Κύπρο. Λοιπόν, Κύπρος. Μαζεύτηκαν μερικές εκατοντάδες Έλληνες της Κύπρου. Εμείς έτσι τους λέμε οι ίδιοι τώρα, γιατί ήταν από το ΑΚΕΛ, αυτοί μερικοί δεν θέλουν να τους λέμε Έλληνες. Εντάξει, θα τους λέμε Βιετναμέζους. Μαζεύτηκαν έξω από την βάση του ακροτηρίου την Βρετανική, κατά την άποψή μου σωστό, και εκεί δεν έπρεπε να είναι μόνον αυτοί, έπρεπε να επιδιωχτεί συνένεση και να είναι όλα τα κόμματα και όλοι οι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας έξω από τη βάση. Όχι για λόγους που είπαν αυτοί, για άλλους λόγους. Για να υποχρεωθούν οι Βρετανοί να γνωστοποιούν στην Κυπριακή κυβέρνηση οτιδήποτε γίνεται μέσα στη βάση. Αυτό το αφήσαμε, οι Βρετανοί κάνουν ό,τι θέλουν και στο τέλος μπορεί να μπλέξουν και σε μπελάδες στην Κυπριακή Δημοκρατία.
Τέλος πάντων, για να δούμε τι έγινε εκεί. Το Παγκύπριο Συμβούλιο Ειρήνης με σημαίες, πλακάτ και συνθήματα για τον τερματισμό των επιθέσεων του Ισραήλ στη Γάζα και το Νότιο Λίβανο και αποχώρηση των Βρετανικών βάσεων από την Κύπρο, χθες Κυριακή έξω από τις Βρετανικές βάσεις του ακροτηρίου, είπαμε με διοργανωτή το Παγκύπριο Συμβούλιο Ειρήνης. Επίσης συμμετείχαν και κόμματα και κινήματα, πήγαν έξω από τις Βρετανικές βάσεις και φώνασαν συνθήματα: ελευθεριά στην Παλαιστίνη, έξω η βάση του θανάτου, δεν σας θέλει ο λαός, πάρτε τις βάσεις σας και μπρος. Για να μην πω πάρτε τις βάσεις σας και βάλτε τις εκεί που ξέρετε. Ο Πέτερ Ιωσήφ, μέλος της γραμματείας του Παγκύπριου Συμβουλίου Ειρήνης, καταδίκασε τις Ισραηλινές επιθέσεις στη Γάζα, καθώς και την πολεμική σύραξη στο Νότιο Λίβανο, κάνοντας λόγο για γενοκτονία. Είπε δε ότι ο υποστηρικτικός ρόλος ΗΠΑ, Ηνωμένου Βασιλείου και Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ίσως ο κύριος παράγοντας από όπου το Ισραήλ αντλεί την υπεροψία έναντι της διεθνούς κοινότητας και ο ρόλος της κυπριακής κυβέρνησης δεν πρέπει να περνά απαρατήρητο σε όλο αυτό. Ότι επέτρεψε τον ελιμενισμό και την παροχή λιμενικών υπηρεσιών σε πλοία που μετέφεραν καύσιμα για στρατιωτική χρήση στο Ισραήλ μέσω του λιμανιού του Λεμεσού. Είπε επίσης ότι οι Βρετανικές βάσεις αποτελούν ορμητήριο πολέμου. Ο κεντρικός οργανωτικός της Κεντρικής Επιτροπής του Ακέλ Χάρις Καραμάνος ανέφερε ότι το Ισραήλ διενεργεί φρικιαστικά εγκλήματα πολέμου, γενοκτονία ενός ολόκληρου λαού και δεν υπάρχει κανένα σεβασμός στο διεθνές δίκαιο, το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο και τα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Εισαγωγικά. Και ενώ χιλιάδες κόσμοι ανά τον πλανήτη απαιτούν τερματισμό στη γενοκτονία, τα εγκλήματα την αιμοτοχυσία, το Ισραήλ και η ακροδεξιά κυβέρνηση με φασίστες υπουργούς βρίσκει πλήρη στήριξη από τη ΣΥΠΑ, τη Βρετανία, τη Γερμανία, την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ. Είπε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ΗΠΑ, που κατά τα άλλα στο όνομα της ειρήνης και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων εξαπολύουν ολόκληρες επιθετικές επιχειρήσεις, δεν συγκινήθηκαν ούτε ακόμα και όταν το Διεθνές Δικαστήριο υπέδειξε τα εγκλήματα και τις παρανομίες του Ισραήλ. Το θέμα είναι ότι οι Βρετανικές βάσεις απάντησαν, έχουν και εκπρόσωπο και είπε οι Βρετανικές δυνάμεις στην Κύπρο είναι μία δύναμη για το καλό της περιοχής. Βρε κουτά, για το καλό της περιοχής είναι. Και καμία πτήση της βασιλικής πολεμικής αεροπορίας δεν έχει μεταφέρει θανατηφόρο φορτίο στο Ισραήλ. Εργαζόμαστε στενά με τους συμμάχους για να αποκλιμακώσουμε τις εντάσεις και καλούμε όλα τα μέρη να τερματίσουν τον καταστροφικό κύκλο αντιπίνων στη χρήση βίας. Τέλος πάντων, δικαιολογίες. Συνεχίζουμε μετά της Κύπρου, που υπάρχουν σοβαρά θέματα εκεί. Ο Χριστοδουλίδης έδωσε συνέντευξη τύπου στο Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων και είπε ότι επιλέξει τόσο ο Γενικός Γραμματέας όσο και τα 5 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, με εκπροσώπους των οποίων παρακάθισα σε γεύμα εργασίας, έχουν ακριβώς την ίδια προσέγγιση με εμάς, ότι δηλαδή δεν τίθεται θέμα επανέναρξης των συνομιλιών και επίλυσης του Κυπριακού εκτός του καθορισμένου από τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας πλαισίου. Είπε ότι νιώθει πολύ σίγουρος για αυτά που κάνει και έκανε μία αναφορά στις σχέσεις Κυπριακής Δημοκρατίας και ΗΠΑ. Είπε ότι ποτέ δεν ήταν σε αυτό το επίπεδο και ότι πλέον όλα τα ζητήματα θεσμοθετούνται μέσα από το στρατηγικό διάλογο, τον οποίο οι ΗΠΑ τον έχουν αναπτύξει με λίγες χώρες, κυρίως με χώρες μέλη του ΝΑΤΟ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, είδαμε ότι απασχολεί και την Τουρκία. Επίσης λέει θα φέρω επενδύσεις από τις ΗΠΑ. Αναφέρθηκε στο θαλάσσιο ανθρωπιστικό διάδρομο. Τώρα, ο Τατάρ είδε τον Γκουτέρες και προσπαθεί εκεί να παρακαθίσει σε ένα γεύμα, έχοντας όμως εξασφαλίσει κάποιες παραχωρήσεις. Και αυτό να γίνει μέσα στον Οκτώβρη. Δεν θέλουμε να επιστρέψουμε ξανά στο παρελθόν. Θέλουμε να κοιτάμε το μέλλον με ευημερία και σταθερότητα. Μπορούμε να κάνουμε το νησί της Κύπρου φάρο ειρήνης σε αυτήν την περιοχή. Ο δρόμος για να επιτευχθεί αυτό είναι όχι με το να μείνουμε σε άκυρες διαπραγματεύσεις που έχουν εξαντληθεί, αλλά στη δυνατότητα να σκεφτόμαστε
έξω από το πλαίσιο. Έτσι. Η στάση της τουρκοκυπριακής πλευράς είναι ξεκάθαρη. Εάν γίνουν αποδεκτά τα εγγενή μας δικαιώματα, δηλαδή κυριαρχική ισότητα και ίσο διεθνές καθεστώς, άρα αναγνώριση του ψευδοκράτους, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε μια νέα και επίσημη διαδικασία διαπραγμάτευσης για την οριστική λύση του Κυπριακού. Οι διαπραγματεύσεις σε ομοσπονδιακή βάση έγιναν με διάφορες διαδικασίες για περισσότερο από μισό αιώνα. Κατέληξαν σε αποτυχία επειδή ο ελληνοκυπριακός λαός ψήφισε με συντηρητική πλειοψηφία όχι στο σχέδιο Ανάν, το οποίο ενέκρινε ο τουρκοκυπριακός λαός σε χωριστά ταυτόχρονα δημοψηφίσματα πριν 20 χρόνια. Ρίχνει όλες τις ευθύνες στην ελληνοκυπριακή πλευρά και λέει ότι η διεθνής κοινότητα, προσέξτε, να τερματίσει τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων κατά του τουρκοκυπριακού λαού και την απάνθρωπη και άδικη απομόνωση που επιβάλλεται στον τουρκοκυπριακό λαό τα τελευταία 60 χρόνια. Δηλαδή, δεν φταίει η παράνομη κατοχή, φταίει η διεθνής νομιμότητα και η διεθνής κοινότητα που τηρεί τη διεθνής νομιμότητα. Και λέει να κάνει να γίνει, λέει, τετραμερής, Ελλάδα, Τουρκία, Ελληνοκύπροι, Τουρκοκύπροι, συν ΟΗΕ. Δεν θέλουμε, λέει, τώρα τους Βρετανούς, όχι με εγγύητρες δυνάμεις, με τις μητέρες πατρίδες. Μεταφέραμε τις γνωστές μας απόψεις για την αναγνώριση της κυριαρχικής ισότητας και του ισότιμου διεθνούς καθεστώτος του τουρκοκυπριακού λαού στο γραμματέα του ΟΗΕ, Γκουτέρες. Τα αιτήματά μας βασίζονται στις συνθήκες του 60. Μεταφέραμε στον Γκουτέρες ότι οι διαπραγματεύσεις μπορούν να επαναληφθούν εάν αρθούν τα εμπάργο και οι απομονώσεις που έχουν επιβληθεί στον τουρκοκυπριακό λαό, αλλά ότι δεν θα συζητήσουμε ομοσπονδιακή λύση και από αυτές τις συνθήκες. Και λέει να συζητήσουμε και το πρόγραμμα του νερού που φέρνουμε από την Τουρκία, να τους το δώσουμε, και την ηλεκτρική διασύνδεση μέσω Τουρκίας. Γιατί, λέει, να μην είμαστε μαζί. Και προσέξτε τώρα τι θα γίνει αν πάμε σε δύο κράτη, και στέλνει ένα πολύ καλό μήνυμα ο Αρίστος Μιχαηλίδης από το Φιλελεύθερο. Ελπίζω, Αρίστο, να το έχετε μεταγράψει τουρκικά και να το στείλετε στους Τουρκοκύπριους. Τι θα συμβεί εάν πάμε σε λύση δύο κρατών, λέει στους Τουρκοκύπριους. Ελάτε, λέει, να το συζητήσουμε. Πρώτον, εάν κάνουμε δύο κράτη, η Κυπριακή Δημοκρατία θα συνεχίσει να είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εσείς θα είστε στον τουρκικό κόσμο. Άρα, χάνετε το πλεονέκτημα που έχετε τώρα να παίρνετε κατά δεκάδες χιλιάδες, για να μην πω εκατοντάδες, διαβατήρια της Κυπριακής Δημοκρατίας και να το παίζετε Ευρωπαίοι πολίτες. Αυτό, λέει, το χάσατε οριστικά. Δεύτερον, κάθε χρόνο παίρνετε περίπου 40 εκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση βοήθεια. Τελείωσε και αυτή. Τρίτον, εάν εμείς μπούμε, λέει, εάν συνεχιστεί αυτό, εμείς θα είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εσείς θα είστε στην Τουρκική Ένωση. Τελείωσε, θα μπείτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση όταν μπει η Τουρκία, που δεν θα μπει ποτέ. Φυσικό αέριο. Τώρα σας λέμε, θα δίνουμε αυτό που σας αναλογεί, το καταθέτουμε σε έναν λογαριασμό και όταν λυθεί το Κυπριακό, τα λεφτά αυτά θα τα πάρει η τουρκοκυπριακή κοινότητα. Τώρα, προσέξτε τι θα πάθετε, του λέει. Εσείς, η Τουρκία σας αναγνωρίζει και στην Κύπρο ελάχιστη ΑΟΣ. Τι σημαίνει αυτό? Θα σας πάρει τα θαλασσοτεμάχια τα οποία ανήκουν από κοινού σε εμάς, τα οποία θα τα πάρει η Τουρκία αν πάμε σε αυτή τη λύση. Εσείς δεν θα έχετε κανένα θαλασσοτεμάχιο και δεν θα έχετε και δικαίωμα στο Νότο, όπως τώρα σας αναγνωρίζουμε εμείς ότι έχετε. Και αν πάμε σε λύση θα έχετε και αυτό. Και ποιο άλλο, αν πάμε σε λύση, θα παραχωρηθούν εδάφη από αυτά που έχετε τώρα. Θα τα πάρει η Κυπριακή Δημοκρατία, θα χάσετε και εδάφη. Οπότε, για καθίστε στα αυγά σας και ελάτε μαζί μας να λύσουμε μαζί το Κυπριακό, διότι αυτό που θα μείνει, το λεγόμενο τουρκοκυπριακό κράτος, δεν θα το κυβερνάτε εσείς, θα το κυβερνάν οι έπικοι και εσείς θα είστε δούλοι των επίκων και της Άγκυρας. Ορίστε λοιπόν, κοπιάστε. Και έχουμε και το άλλο ζήτημα, τους έχει πιάσει τεταρταίος πυρετός και στην Άγκυρα και στα κατεχόμενα με τους σφετεριστές που τους χώνει μέσα η Κυπριακή Δημοκρατία, και μπράβο Χριστοδουλίδη, σε αυτό σου δίνουμε
τα εύσημα, τα δικαιούσε, δεν το έκανε κανένας 50 χρόνια τώρα, που από ό,τι ακούω έχουμε και άλλους φακελωμένους και άλλα στοιχεία, θα έχουμε και άλλες συλλήψεις, φεύγουν ο ένας μετά τον άλλον και οι επενδυτές και αυτοί που αγοράζουν σπίτια από τους επενδυτές πάνω σε ελληνοκυπριακές περιουσίες. Πουλάνε και φεύγουν. Σου λέει τι κάτσω εδώ. Ανά πάση στιγμή μήπως με σταματήσουν σε κανένα αεροδρόμιο και καταλήξουν στη φυλακή. Και τι έκανε ο Ερντογάν? Έβαλε δικούς του εργολάβους να πάνε να πάρουν τις επενδύσεις τις μεγάλες, αλλά αυτό όλοι είναι λύση προσωρινή. Σταματούν οι επενδύσεις των ξένων και να πάρει κάποιος 5.000 διαμερίσματα. Πού θα τα πουλήσει? Ποιος θα βάλει λεφτά? Απασχολεί προσωπικά τον Ερντογάν, γιατί και δικοί του άνθρωποι, καταρχάς δικοί του άνθρωποι αγοράζουν, αλλά και της οικογένειάς του επενδύσεις έχει στα κατεχόμενα και έχει αναθέσει στον αντιπρόεδρο της κυβέρνησης, τον αντιπρόεδρο του Ερντογάν, προσωπικά την επίβλεψη του θέματος μαζί με τις μαριονέτες που έχουν στα κατεχόμενα. Συνεχίστε. Λοιπόν, και τι λένε οι Τουρκοκύπροι? Καλά, λέει, είναι δυνατόν θέλετε το κακό μας? Το κακό σας το θέλετε εσείς οι ίδιοι, που κρατάτε το στρατό κατοχής και κάνετε όλα αυτά που κάνετε. Δεν θέλει αυτός που επιδιώκει την επιβολή του δικαίου. Εντάξει. Σήμερα σας έχω κάτι πολύ ωραίο και αύριο το καλύτερο, το κερασάκι στην τούρτα. Αύριο. Υπάρχει ένας τύπος στην Τουρκία, ο οποίος έχει και δημόσια παρουσία, είναι επικεφαλής του Γραφείου Συμβούλων του Ερντογάν, είναι ο κύριος Γιγίτ Μπουλούτ, ο οποίος γεννήθηκε στην Κεσάνη της Ανατολικής Θράκης. Μερικές φορές σε αυτά που λέει και γράφει, γιατί έχει και δημόσια παρουσία στην τηλεόραση και γράφει, μερικές φορές χρησιμοποιεί στοιχεία από τη βαθιά ιστορία της περιοχής, είναι αλήθεια, τα οποία όμως τα συνδέει και με συνωμοσιολογίες. Πάντως, εάν προσέξεις, μπορείς να βγάλεις από εκεί μέσα πράγματα πολύ σημαντικά για όσα αφορούν την Ελλάδα και την Κύπρο. Τι έγραψε λοιπόν στο X, στο Twitter? Έγραψε ότι όπως οι μεγάλες δυνάμεις το 1919 χρησιμοποίησαν την Ελλάδα ως υπεργολάβο για να επιτεθεί στην Τουρκία, τότε η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε διαλυθεί στην Τουρκία, στην Ανατολία, για να πετύχουν τους δικούς τους στόχους, κυρίως η Αγγλία για τα πετρέλαια του Κερκού και της Μοσούλης, τα έχουμε πει αυτά. Έτσι τώρα χρησιμοποιεί η παγκόσμια δύση το Ισραήλ για να επιτεθεί στην Τουρκία, και ότι πρέπει αυτό το ζήτημα να το αντιληφθεί μια ώρα αρχίτερα ο τουρκικός λαός, να στηρίξει την κυβέρνηση για τις επιλογές της. Είναι σημαντικό, γιατί η Τουρκία, επαναλαμβάνω, θεωρεί ότι όλη αυτή η διαδικασία που γίνεται την αφορά προσωπικά. Μας το έχει πει ο Ερντογάν με άλλα πιο πολιτικά λόγια φυσικά. Είπε ότι η Χαμάς αντιστέκεται, κάνει αντίσταση και αμήνεται υπέρ της άμυνας της Τουρκίας, διότι λέει, εάν πέσει η Χαμάς, μετά θα πέσει και η Χεσβολάχ, τα είχε δει ο Ερντογάν, και μετά η σειρά θα έρθει του Λιβάνου, της Αιγύπτου, της Συρίας, και θα φτάσουν μέχρι την περιοχή μεταξύ των ποταμών Τίγρη και Εφράτη, στην Μεσοποταμία, που ξεκινάει από την Τουρκία και συνεχίζεται στο Ιράκ. Γι' αυτό λοιπόν λέει, πρέπει να στηρίξουμε τη Χαμάς. Για τη Χεσβολάχ δεν λέει τίποτα, γιατί φοβάται με φάει τις μπόμπες τώρα. Για να δούμε λοιπόν τι λέει ο Μπουλούτ για αυτό το θέμα. Πραγματικά έχει τεράστιο ενδιαφέρον και το αυριανό έχει ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Αγαπητοί φίλοι, γράφει στο X, το αίτημα για ένταξη στους BRICS της Τουρκίας είναι το πιο σημαντικό γεγονός στην ιστορία της δημοκρατίας, τουρκικής δημοκρατίας. Η Τουρκία δεν μπορεί να συνεχίσει να είναι ο ανεπιθύμητος,
αναγκαστικός σύμμαχος της Δύσης που κρατά πρόσφυγες και τους κρατά και δεν τους στέλνει στη Δύση εννοεί, και που η Αμερική δεν μπορεί να την ανεχτεί την Τουρκία, δεν την ανέχεται και κάνει αυτά που κάνει με τους Κούρδους εννοεί. Η Τουρκία να χαράξει τη δική της πορεία. Μας εξαιρούν από το πρόγραμμα των F-35. Οι Τούρκοι δεν γίνονται δεκτοί στην Ευρώπη ακόμα και αν έχουν βίζα. Οι ΗΠΑ δεν μας δίνουν βίζα. Δεν μπορεί η Τουρκία να είναι ανεπιθύμητη. Δεν πρέπει, δεν θα γίνει. Εκείνοι που εξαναγκάστηκαν σε ένα ψεύτικο πρόγραμμα ένταξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση κατόπιν αιτήματος οργανώσεων όπως η ΤΟΥΣΙΑΔ, η ΤΟΥΣΙΑΔ είναι η Ένωση Τούρκων Βιομηχάνων, κρεμάστηκαν από το χερούλι της πόρτας και παραμένουν εκεί κρεμασμένοι, όπως οι γάτες που θέλουν να ανοίξουν την πόρτα. Και μέχρι το 2050 το 51% του παγκόσμιου πληθυσμού θα ανήκει στους BRICS. Το 51% των φυσικών πόρων και της παραγωγικής ικανότητας του κόσμου βρίσκεται αυτή τη στιγμή στους BRICS. Το βήμα που θα κάνει η Τουρκία είναι ένα ιστορικό βήμα. Η ΗΠΑ και η Αγγλία οργάνωσαν το πραξικόπημα το 1960 για να μην πάει ο Μεντερές στη Ρωσία. Είναι αλήθεια. Τον ανέτρεψαν μια εβδομάδα πριν την προγραμματισμένη επίσκεψή του στη Μόσχα και τον έστειλαν στην Αγχώνη. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και να προβούμε στα απαραίτητα μέτρα, να πάρουμε τα απαραίτητα μέτρα. Πολλά εμπόδια και κάποια project kids σίγουρα θα προσπαθήσουν να μπουν εμπόδιο. Πρέπει να ενημερωθούμε και να δούμε τα γεγονότα αντικειμενικά με ουδέτερο τρόπο. Αγαπητοί φίλοι, το Ισραήλ θα επιτεθεί στο τέμενος Αλ-Αξά και σε άλλους ιερούς τόπους του Ισλάμ σε σύντομο χρονικό διάστημα. Όπως έχει δηλώσει πολλές φορές ο πρόεδρος μας, στόχος θα είναι η πατρίδα μας, η Τουρκία, που σας είπα, το έχει δηλώσει. Η συσσόρευση βάσεων των ΗΠΑ και της Αγγλίας στην Ελλάδα και στην Κύπρο, στην ελληνική Κύπρο, προφανώς δεν είναι για τη Γάζα. Μόνο ένα φόβο έχουν, είναι και για μας λέει. Λέγεται S400. Οι YouTubers που εδώ και λίγες μέρες υποστηρίζονται από διαφημίσεις των ΗΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ένωσης Τούρκων Βιομηχάνων, κάνουν προπαγάνδα ότι οι S400 θα τεθούν υπό τον έλεγχο των Αμερικανικών βάσεων στην Τουρκία. Απαράδεκτη επέμβαση. Είναι ένα παιχνίδι χειραγώγησης. Το επόμενο διάστημα θα υπάρξει φυσική επίθεση κατά της Τουρκίας από τη Δύση και οι S400 μαζί με τα εγχώρια αμυντικά συστήματά μας είναι το μοναδικό εχέγγυο ασφάλειας της χώρας. Αν βάλουμε τους S400 σε αμερικανικές βάσεις, μας λένε να βάλουμε τους S400 σε αμερικανικές βάσεις. Μας λένε να αγοράσουμε F-16 ή F-35. Είναι ένα παιχνίδι, μια βρώμικη εξαπάτηση. Κανένα όπλο που αγοράζει η Τουρκία από τη Δύση δεν θα προστατέψει την Τουρκία από μια επίθεση που θα προέρθει από το δυτικό μπλοκ. Ούτε τα F-35 ούτε τα F-16. Ούτε τα μεταχειρισμένα παλαιού τύπου αγγλογερμανικά, τα Eurofighter εννοεί, που προσπαθεί να αγοράσει το Υπουργείο Άμυνας. Τα 40 δισεκατομμύρια δολάρια μας που θα δώσουμε για όλα αυτά θα πάνε χαμένα. Το παιχνίδι της Αμερικής είναι πολύ ξεκάθαρο. Να εμποδίσει την Τουρκία να παραγάγει το αεροσκάφος 5ης και 6ης γενιάς το δικό της. Υπάρχει λύση? Υπάρχει. Η λύση είναι μπροστά στα μάτια μας. Παρακαλώ ανοίξτε τα μάτια σας. Πριν από 100 χρόνια η Δύση συνασπίστηκε και επιτέθηκε στην Τουρκία και υπεργολάβος ήταν η Ελλάδα. Βλέπουμε την ίδια επίθεση να έρχεται 100 χρόνια μετά. Αυτή τη φορά υπεργολάβος είναι το Ισραήλ. Τελευταία λέξη. Ξυπνήστε αυτοί που κοιμάστε. Όσοι βλέπουν την αλήθεια να συμμαζευτούν. Τώρα είναι η ώρα να μιλήσουμε χωρίς φόβο. Λοιπόν, αυτό είναι τρομερό κείμενο, προσέξτε, δεν έχει σημασία αν γίνουν τα πράγματα έτσι δεν θα γίνουν. Σημασία έχει πώς προσλαμβάνουν τα πράγματα, τις εξελίξεις στην περιοχή μας, το προεδρικό μέγαρο, ο ίδιος ο Ερντογάν και ο σύμβουλός του. Και αύριο επαναλαμβάνω σας έχω το κερασάκι στην τούρτα και θυμηθείτε τι είπε χθες ο Πεζεσιάν για τα 4 κράτη που θα ιδρυθούν από τον διαμελισμό του Ιράν. Περιμένετε αύριο. Και πάμε να δούμε τώρα, πάλι στην Τουρκία είμαστε, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής επέτειναν για 1 χρόνο την άρση του εμπάργου όπλων στην Κυπριακή Δημοκρατία.
το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέδωσε μία ανακοίνωση καταδικαστική και λέει, προσέξτε, ότι θα ανατρέψει τις ισορροπίες, λέει αυτό το πράγμα. Τις ισορροπίες που έχουν επιβάλει αυτοί με την δύναμη κατοχής. Λέει, αυτό το σοβαρό λάθος θα οδηγούσε σε κούρσα εξοπλισμών στο νησί, που έχει 40.000 στρατεύματα ο Τούρκος πάνω, και θα υπονόμευε τις ευαίσθητες ισορροπίες στην περιοχή. Τι λέτε καλέ? Και πάμε και το τελευταίο που αφορά την Τουρκία. Το FBI έπιασε έναν Ινδικής καταγωγής Αμερικανό πολίτη, τον Μοχάμετ Αζαροντίν Τσίπα, 35 ετών, από τη Βιρτζίνια, ο οποίος μετέφερε πάνω από 188.000 δολάρια στο Ισλαμικό κράτος, στον ISIS. Και τι προκύπτει από την έρευνα του? Και από το FBI κάνει ερευνά, έχει τη δυνατότητα να ερευνά τις ηλεκτρονικές επικοινωνίες σε απίστευτο βαθμό. Φτάνει μέχρι το π.Χ. Και τι προκύπτει? Ότι του έλεγαν οι Ισλαμιστές, μην τα στέλνεις λέει απευθείας στη Συρία, θα τα στέλνεις μέσω κρυπτονομισμάτων, γινόταν ιστορία. Με κρυπτονομίσματα στην Τουρκία, και από την Τουρκία οι φίλοι και σύμμαχοί μας θα μας τα φέρουν, λέει, μετρητά στην Συρία. Καταλάβατε? Αυτή είναι η Τουρκία, και επιτέλους εκεί στην Ουάσιγκτον οι υποστηρικτές της, ορισμένοι από τους οποίους τα παίρνουν χοντρά από την Τουρκία, όπως αποδείχθηκε με τον δήμαρχο της Νέας Υόρκης. Ξυπνήστε λοιπόν το FBI, κυνηγήστε και τους δικούς σας αξιωματούχους, κάτι πρέσβεις που έχουν φάει τον αγλέωρα από την Τουρκία, κυνηγήστε τους για να προστατέψετε και τα δικά σας συμφέροντα. Και τα δικά σας. Πάμε τώρα στο μεγάλο θέμα, αυτό που απασχολεί και τον γιγίτ αυτόν τον τύπο του Ερντογάν και τον ίδιο τον Ερντογάν. Ο Ερντογάν δεν κοιμάται καλά τα βράδια. Μου λένε ότι του δίνουν μαντζουράνα, κάτι τέτοιο του δίνουν για να κοιμάται ήσυχος. Ανησυχεί, όπως και ο Χαμενεή ανησυχεί. Αλήθεια δεν ξέρω, η μαντζουράνα όντως κάνει καλό όταν έχεις ανησυχίες και δεν μπορείς να κοιμηθείς? Τέλος πάντων. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην περιοχή. Λοιπόν, το Ιράν, από όσα διαβάζω, φαίνεται ότι είναι βαθύτατα προβληματισμένο. Πώς θα προστατέψει το κύρος που είχε και την επιρροή που ασκούσε στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, είτε μέσα από συνεργασία με κυβερνήσεις, είτε μέσα από την υποστήριξη του άξονα της αντίστασης, του λεγόμενου άξονα της αντίστασης. Καταεί Χεσβολάχ στο Ιράκ, Χεσβολάχ στη Συρία, Χεσβολάχ στο Λίβανο και άλλες ισλαμιστικές οργανώσεις, Χαμάς και Ισλαμικός Τζιχάντ, και κίνημα Ανσαρουλάχ στην Ιεμένη, στη Γάζα, Χαμάς και Ισλαμικός Τζιχάντ, και κίνημα Ανσαρουλάχ στη Γάζα. Το πλήγμα που δέχθηκε η Χεσβολάχ, που το πλήγμα είναι πολύ σημαντικό. Ξεκινήσαμε στις 17 του και πιο πριν με την εξόντωση του Ακίλ, μετά είχαμε τις εκρήξεις 17 Σεπτεμβρίου και 18 νομίζω, που έφυγε και από εκεί ένα μεγάλο κομμάτι των στελεχών, είτε σκοτώθηκε είτε τραυματίστηκε. Μετά είχαμε την δολοφονίες 12 περίπου στελεχών με διάφορες επιχειρήσεις υψηλόβαθμων, εννοώ ανωτάτων στελεχών του στρατιωτικού σκέλους της Χεσβολάχ, και φτάσαμε στον Νασράλα. Επίσης έχει αποδυναμωθεί, είπαμε, η Χεσβολάχ και στο πεδίο, δηλαδή χτύπησαν αποθήκες πυρομαχικών, κέντρα επικοινωνιών, χτύπησαν ακόμα και εκτοξευτές. Βλέπω ότι ήδη οι ειδικές δυνάμεις του Ισραήλ εισβάλλουν μέσα στο νότιο Λίβανο και προσπαθούν να εντοπίσουν είτε στόχους είτε και να καταστρέψουν. Ήδη αυτό είναι προήμιο μιας χερσαίας επιχείρησης. Όλα αυτά λοιπόν προβληματίζουν το Ιράν. Υπήρχε μια σκέψη, νομίζω την είπαμε χθες, ότι μπορεί το Ιράν να στείλει στρατεύματα στο Λίβανο για να υποστηρίξουν τη Χεσβολάχ.
Σήμερα έχουμε δηλώσει, θα τις δούμε μετά, που λέει δεν θα στείλουμε στρατεύματα. Θα συνεχιστεί η υποστήριξη είτε με στελέχη που είναι εκεί και τους καθοδηγούν, εννοώ στελέχη από τους φρουρούς της Επανάστασης και τους καθοδηγούν για το πώς θα ανασυγκροτηθεί στρατιωτικά η ηγεσία και πιθανότατα και επιχειρησιακά πώς να πράξουν. Εκεί θα περιοριστεί η υποστήριξη του Ιράν και φυσικά σε όπλα και πυρομαχικά, αν μπορούν με κάποιο τρόπο. Αυτό φαίνεται ότι γίνεται. Όσον αφορά το κτύπημα, είτε την αντίδραση δηλαδή του Ιράν, είτε για την δολοφονία του Χανίγε, είτε και για την εξόντωση τώρα του υποδιοικητού των δυνάμεων ανορθοδόξου πολέμου των φρουρών της Επανάστασης, μαζί με τον Νασράλα ήταν. Υπό φυσιολογικές συνθήκες, σε εισαγωγικά, θα έπρεπε ήδη το Ιράν να έχει αντιδράσει. Επαναλαμβάνω τη χθεσινή τοποθέτηση του αρχηγού ενός κόμματος μεταρρυθμιστικό που είπε ότι κατηγόρησε την κυβέρνηση της Τεχεράνης ότι σας δούλεψαν οι Αμερικανοί, σας είπαν μην απαντάτε για το Χανίγια γιατί θα υπογραφεί συμφωνία κατάπαυση του πυρός στη Γάζα και αν χτυπήσετε ότι αυτό θα δυσχεράνει την υπογραφή μιας τέτοιας συμφωνίας. Σας τράβηξαν λοιπόν, σας δούλεψαν και έτσι έδωσαν χρόνο στο Ισραήλ να κάνει αυτό που έκανε και τώρα βρίσκεται σε ακόμα πιο δεινή κατάσταση. Ενώ αν είχατε χτυπήσει θα διατηρούσατε την αξιοπιστία της αποτρεπτικής ισχύως που έχετε. Τώρα η αποτρεπτική ισχύς, η ικανότητα αυτή έχει τσαλακωθεί. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά και έχουμε αυτές τις χλιαρές δηλώσεις από αξιωματούχους του Ιράν, έχουμε σήμερα διάγγελμα του Νετανιάχου προς τον Ιρανικό λαό. Και τι λέει? Θα σας απελευθερώσουμε εμείς, λέει, από αυτούς που σας καταδυναστεύουν, ξοδεύουν τα λεφτά, τα χρήματα του κράτους σας για πυρηνικά και για οπλικά συστήματα, ενώ θα μπορούσαν να τα δώσουν για να έχετε ευημερία. Είμαστε δύο ιστορικοί λαοί στην περιοχή, ο Ισραηλινός και ο Περσικός, μπορούμε να ζήσουμε εν ειρήνη και εν συνεργασία. Για προσέξτε, όλα αυτά είναι σημαντικά στοιχεία τα οποία συνηγορούν σε αυτά που είπαμε και χθες και στις προηγούμενες εκπομπές. Να το ξαναπούμε. Το Ιράν καταρχάς δεν είναι εύκολος στόχος. Είναι όμως, έχει ευπάθειες η λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση, το καθεστώς που έχει επιβάλει η Ισλαμική Επανάσταση. Σοβαρές ευπάθειες. Τις είδαμε με τις διαδηλώσεις που διήρκησαν 1,5-2 μήνες για τη Μάσα Αμίνη. Τότε το καθεστώς πήγε και ήρθε, έτσι. Είναι οι αδυναμίες που υπάρχουν στο σύστημα και λόγω εθνοτικών διαφορών, Κούρδοι, Αζέρι, Βελούχοι και Χούζοι, όλοι αυτοί λοιπόν, μας είπε χθες ο Πεζεσιάν, μπορούμε να ξυπνήσουμε, λέει, αν γίνει τίποτα, με 4 κράτη στο έδαφος μας. Όλα αυτά λοιπόν είναι προβλήματα που απασχολούν την Τεχεράνη και από αυτά θα εξαρτηθεί ο τρόπος με τον οποίο θα αντιδράσει στην επίθεση του Ισραήλ που πιστεύω ότι θα συνεχιστεί. Εκτίμηση. Ένας παράγοντας από όλους αυτούς τους παράγοντες αποδυνάμωσαν τη Χαμάς σε πολύ μεγάλο βαθμό, δεν την εξάλειψαν αλλά την αποδυνάμωσαν, αποδυναμώνουν τη Χεσμολάχ, δεν θα την σβήσουν, η Χεσμολάχ θα είναι εκεί και θα επανέλθει πιστεύω, όμως αυτό που δεν μπορούν να αποδυναμώσουν είναι η Ιεμένη. Γιατί όλες τις άλλες δυνάμεις, Χεσμολάχ του Λιβάνου και της Γάζας ιδιαίτερα, έχουν μία αντικειμενική δυσκολία. Πώς η πρόσβαση στον αμυντικό εξοπλισμό, σε οπλικά συστήματα που έρχονται από το Ιράν. Στη Γάζα η πρόσβαση είναι εξαιρετικά δύσκολη και στο Λίβανο έχει δυσκολέψει τώρα πολύ. Ενώ στην Ιεμένη είναι ανοιχτό. Έρχεται ένα καράβι και ξεφορτώνει, μπορεί να ξεφορτώσει τα πάντα. Και επιπλέον οι Ιεμενίτες είναι και σκληροί μαχητές. Νίκησαν και τη Σαουδική Αραβία, εννοώ το κίνημα Ανσαρουλάχ. Αυτό λοιπόν, παρότι χθες το βομβάρδισαν οι Ισραηλινοί,
δεν φαίνεται να αποδυναμώνουν τους Ανσαρουλάχ, απλά δεν είμαστε σε θέση να πούμε τώρα σε ποιο βαθμό μπορούν να απειλήσουν το Ισραήλ. Εάν συνεχίσουν να έχουν οπλικά συστήματα ή υπερηχητικούς πυράβλους και με αυτό, αλλά από βομβαρδισμούς, ξέρετε, καμία χώρα δεν γονατίζει. Θυμηθείτε τι έγινε με την Αγγλία και με τους βομβαρδισμούς των Ναζί. Δεν γονάτισε. Για να δούμε λοιπόν τώρα την ειδησιογραφία για τα θέματα και θα δούμε και ορισμένα άλλα ζητήματα που αφορούν το θέμα, που είναι το κυριότερο θέμα, όπως είπαμε, και της εκπομπής μας, αλλά που πιστεύω ότι πρέπει να απασχολεί την ανθρωπότητα. Πιο σημαντικό από αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία, το είχαμε επισημάνει εδώ και καιρό. Ο Ιρανός πρόεδρος στο CNN, παρακαλώ. Δεν πρέπει να αφήσουμε τη Χεσμολάχ σε αντιπαράθεση ενάντια στο σιωνιστικό καθεστώς, να την αφήσουμε μόνη, το οποίο υποστηρίζεται από τη ΣΥΠΑ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως δηλαδή η ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση στηρίζουν το Ισραήλ και εμείς θα στηρίζουμε τη Χεσμολάχ. Το Ισραηλινό καθεστώς είναι η κύρια αιτία της αστάθειας στην περιοχή. Αυτό που συμβαίνει τώρα στο Λίβανο είναι μια ανθρώπινη τραγωδία που δεν δικαιολογείται από το διεθνές δίκαιο. Επίσης, ο Πεζεσιάν επέστρεψε στην Τεχεράνη και επισκέφθηκε τα γραφεία της Χεσμολάχ στην Τεχεράνη και εξέφρασε τα συλληπιτήριά του και για το θάνατο του Νασράλα και των άλλων διοικητών του κινήματος. Το γραφείο τύπου του Υπουργείου Εξωτερικών της Τεχεράνης. Δεν συμπεριφερόμαστε επιθετικά, αλλά σίγουρα θα δώσουμε μία απάντηση που αξίζει στο σιωνιστικό καθεστώς. Θολούρα. Το Ιράν δεν θα αναπτύξει δυνάμεις στο Λίβανο ή τη Γάζα για να εναντιωθεί στο Ισραήλ, ανακοίνωσε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών Νάσερ Καναάνι. Πρόσθεσε ότι ο Λίβανος και οι Παλαιστίνοι μαχητές έχουν τη δύναμη να αμυνθούν, τους αφήνουν μόνους δηλαδή. Ωστόσο, ο Καναάνι είπε ότι το Ισραήλ δεν θα μείνει ατιμόρυτο για τα εγκλήματα κατά του Ιρανικού λαού και των συμμάχων, ενώ οι Ιρανοί ηγέτες ορκίζονται εκδίκηση για τους θανάτους των Νασράλα και του Αμπάς Νιλφορουσάν, ο υποδιοικητής των δυνάμεων ανορθοδόξου πολέμου Αλ-Κουτς των φρουρών της Επανάστασης, που σκοτώθηκε μαζί με τον Νασράλα. Ανώτατος διοικητής του Ιρανικού στρατού. Ας περιμένουν όλη την αντίδραση του Ιράν και το άξονα της αντίστασης στη δολοφονία του Νασράλα. Το αίμα του Νασράλα θα γράψει το τέλος της σιωνιστικής οντότητας και των υποστηρικτών της. Η σημαία της Χεσμολάχ δεν κατέβηκε ποτέ και με το αίμα κάθε μάρτυρα η σημαία υψώθηκε υψηλότερα και αύριο θα υψωθεί ακόμα υψηλότερα από ό,τι σήμερα. Γενικός Διοικητής του Σώματος των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης, ο στρατηγός Σαλάμι, όχι αέρος. Το μαρτύριο του Νασράλα, μαρτύριο εννοούν ότι έγινε μάρτυρας, δηλαδή αγιοποιήθηκε, και του στρατηγού Νελφορουσάν επιφέρει μια ιστορική αλλαγή στον Ισλαμικό κόσμο. Πώς το εννοείς, φίλε, αυτό? Ο στρατηγός Αμίρ Μουσαβί, απαντώντας σε ερωτήσεις σχετικά με την αντίδραση του Ιράν, Ιρανός είναι. Το αίμα του Νασράλα θα φέρει το τέλος του σιωνιστικού καθεστώτος και των κυρίων του πιο βίαια από ό,τι πέθανε ο Νασράλα. Το αίμα του Νασράλα θα καταστρέψει το σιωνιστικό καθεστώς και εσείς οι νεότεροι θα το δείτε αυτό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, προσέξτε εδώ τώρα τη δήλωση, προσέξτε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες προειδοποίησαν το Ιράν ότι αν επιτεθεί απευθείας στο Ισραήλ τις επόμενες ημέρες, η απάντηση του Ισραήλ πιθανότατα θα είναι ισχυρή και εκτεταμένη. Το μήνυμα τον είπα εστάλει από τρίτη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει διπλωματικές σχέσεις με το Ιράν. Πιθανόν από την Ελβετία που εκπροσωπεί, δεν ξέρω. Ο Υπουργός Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών, Λόιτ Όστιν, έδωσε εντολή για αύξηση της στρατιωτικής παρουσίας στη Μέση Ανατολή των Αμερικανικών στρατευμάτων και σε πεζοναύτες και σε αεροσκάφη και σε πλοία πολεμικά. Υπό το φως της δολοφονίας του Νασράλα, το Πεντάγωνο στέλνει επιπλέον στρατεύματα και πολεμικά πλοία συμπεριλαμβανομένου του αεροπλανοφόρου Αβραάμ Λίνκολν,
Αυτές οι κινήσεις σηματοδοτούν την ετοιμότητα των ΗΠΑ να εμπλακούν σε πόλεμο στη Μέση Ανατολή. Μήνυμα στο Ιράν είναι αυτό. Ο Νετανιάχου σε ομιλία στον Ιρανικό λαό. Δεν υπάρχει μέρος στη γη που να μην μπορούμε να φτάσουμε. Αυτό είναι μαστίγιο και καρότο. Αυτό είναι το μαστίγιο, μετά να δείτε το καρότο. Η δολοφονία του Νασράλα είναι ένα σημαντικό βήμα στην επιχείρηση Βέλος του Βορρά, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Οι Ισραηλινές δυνάμεις στο Λίβανο δεν θα σταματήσουν, δήλωσε ο Γκάλαντ σε συνάντηση με στρατιώτες της εφεδρικής ταξιαρχίας Γκολάνι. Θα χρησιμοποιήσουμε όλα τα απαραίτητα στρατεύματα, εσείς οι έφεδροι Γκολάνι, άλλοι έφεδροι από την Ισραηλινή αεροπορία, ναυτικό και χερσαίο στρατό, τις επόμενες μέρες θα χρησιμοποιηθείτε. Η εξάλληψη του Νασράλα είναι πολύ σημαντικό βήμα, αλλά δεν είναι το πάνω. Είπε ο Γκάλαντ στα στρατεύματα της 188ης τεθωρακισμένης ταξιαρχίας και της ταξιαρχίας Περσικού Γκολάνι στα σύνορα με το Λίβανο. Όταν πας σε ταξιαρχία, η ταξιαρχία τεθωρακισμένη σημαίνει εισβολή. Το Ισραήλ θα μπορούσε να ξεκινήσει χερσαία εισβολή στο Λίβανο ήδη αυτήν την εβδομάδα, σύμφωνα με τη Wall Street Journal. Ο δημοσιογράφος Γιαννίβ Κόβιτς στη Χααρέτζ, που είναι αντιπολιτευόμενη στον Νετανιάχου. Ο στρατός πιστεύει ότι εάν οι μάχες σταματήσουν σε αυτό το στάδιο, το Ιράν μπορεί να αποκαταστήσει τις δυνατότητες της Χεσμολάχ. Οι αρχές, οι στρατιωτικοί και υπηρεσίες πληροφοριών δηλαδή, πιστεύουν ότι υπάρχει περιορισμένο παράθυρο ευκαιρίας για χερσαία εισβολή και μπορεί να χαθεί εάν καταφέρει να ανακάμψει η Χεσμολάχ. Ανώτερα αξιωματούχοι ισχυρίζονται ότι η συνέχεια της επίθεσης στη Χεσμολάχ θα βοηθήσει τον Ισραηλινό στρατό, προσέξτε, να αποκαταστήσει την αποτροπή που έχασε μετά την 7η Οκτωβρίου. Δεν είχε αποτρεπτική ισχύ δηλαδή. Τώρα λέει θα το αποκαταστήσει. Ο ηγέτης του κινήματος Ανσαρουλάχ της Ιεμένης. Το μαρτύριο του Νασράλα θα επιταχύνει την παρακμή του σιωνιστικού καθεστώτος όπως υποσχέθηκε ο Θεός. Ο στρατός της Ιεμένης παρουσιάζει τα συντρίμμια ενός ακόμα αμερικανικού MQ-9, μη επανδρωμένο αεροσκάφους, που καταρρίφθηκε ενώ εκτελούσε εχθρικές ενέργειες στον εναέριο χώρο του κυβερνείου της Σάντα. Τώρα, το CNN έχει μια καταπληκτική ανάλυση για την Χεσμολάχ, πηγαίνει πίσω, ακόμα και στο 1982, και λέει πώς γεννήθηκε η Χεσμολάχ και στην ουσία επισημαίνει και προειδοποίησε όσους λένε ότι μπορούν να την ξεριζώσουν, ότι δεν πρόκειται να ξεριζωθεί. Ο Χασέμ Σιαφεντίν ορκίστηκε χθες γενικός γραμματέας στη Χεσμολάχ. Είπαμε ότι ο γιος του νέου ηγέτη της Χεσμολάχ, που είναι εξάδερφος του Νασράλα, έχει παντρευτεί την κόρη του Κασίμ Σουλεϊμάνι, ο οποίος εξοντώθηκε από μη επανδρωμένο αεροσκάφος έξω από το αεροδρόμιο του Βαγδάτης το 2020 με εντολή του Τραμπ. Γι' αυτό οι Ιρανοί θέλουν τον Τραμπ να τον φάνε ζωντανό. Ήταν αφανής, προέρχεται από μεγάλη οικογένεια, ο πατέρας του ήταν βουλευτής, ήταν αφανής, ήταν ο άνθρωπος που διαχειριζόταν τα οικονομικά της οργάνωσης επί 3 δεκαετίες. Τον έβαλαν μετά την δολοφονία του προηγούμενου αρχηγού της Χεσμολάχ, τον οποίο διαδέχθηκε ο Νασράλα, 2 χρόνια μετά η Τεχεράνη τον τοποθέτησε εκεί και ήταν πραγματικά σε νευραλγικό πόστο. Τώρα ανέλαβε αρχηγός στην Χεσμολάχ, όπως είπαμε. Πάμε να δούμε τώρα. Ο Ναΐμ Κασέμ είναι αναπληρωτής γενικός γραμματέας της Χεσμολάχ. Έκανε δηλώσεις και είπε ότι είμαστε εδώ και τα λοιπά, δεν χρειάζεται να τα πούμε όλα. Είπε πάντως ότι είμαστε παρόντες και θα συνεχίσουμε. Δημοσίευμα των Financial Times αναφέρει ότι τα πρόσφατα πλήγματα του Ισραήλ κατά της Χεσμολάχ, με αποκορύφωμα την εξόντωση του Νασράλα, έγιναν εφικτά χάρη σε πληροφορίες που συγκέντρωσε τα τελευταία χρόνια το Ισραήλ. Πώς τη συγκέντρωσε? Η Χεσμολάχ ήταν μια κλειστή οργάνωση, δεν μπορούσε να διεισδύσει όσο ήταν στο Λίβανο.
Όταν έστειλε η Χεσμολάχ όμως προσωπικό και τμήματα και μονάδες στη Συρία, εκεί απλώθηκαν, οι μέθοδοι της ενωμοτικότητας δεν τηρούνταν, εκεί μπόρεσε να καταγράψει, να χαρτογραφήσει στελέχη, σωματομετρικά πρόσωπα κτλ. Στελεχών, τα πήραν, τα επεξεργάστηκαν και έτσι μπόρεσαν να διεισδύσουν, όταν αυτοί επέστρεψαν πίσω, να διεισδύσουν ευκολότερα στη Χεσμολάχ, και αυτός ήταν ένας λόγος για τον οποίο μπόρεσαν να έχουν ευκολότερα πληροφορίες και για τα άλλα, για τις εκρήξεις και τα λοιπά, και για τον ίδιο τον Νασράλα. Κυκλοφορεί και κάτι που λένε ότι μετά από μία χειραψία που έκανε ο Νασράλα με κάποιον, το άφησαν πάνω στο χέρι, λέει, μία ουσία που λειτουργούσε ως GPS, ως ραδιοεντοπιστής δηλαδή, και μετά από αυτό, δεν το ξέρω, σε μία εφημερίδα στη Σαουδική Αραβία κυκλοφόρησε. Εγώ δεν το πολύ πιστεύω αυτό, αλλά είμαι υποχρεωμένος να σας το πω γιατί παίζει πολύ. Τώρα, Αμερικανός αξιωματούχος λέει, είναι ο Μαρκ Κέλι, πρόεδρος της Επιτροπής της Γερουσίας, που είναι αρμόδια για την πολεμική αεροπορία, και είπε ότι το Ισραήλ χρησιμοποίησε μία βόμβα βάρους 900 κιλών, την Mark 84, όχι τέτοιο τύπο βομβών χρησιμοποίησε, 80 περίπου βόμβες, τέτοιες 85, για να εξοντώσει τον Νασράλα. Είπαμε ότι έχουμε δηλώσεις από το Ιράν, οι οποίες όμως δεν παραπέμπουν ούτε σε κτύπημα, ούτε σε αποστολή στρατευμάτων, χωρίς να σημαίνει ότι δεν θα γίνει το κτύπημα, έτσι. Να δούμε. Πάμε να δούμε τι είπε ο Νετανιάχου στο μήνυμα προς τους Ιρανούς. Το καθεστώς της Τεχεράνης δεν ενδιαφέρεται για τους πολίτες του Ιράν, τους σέρνει προς την άβεσο και χρηματοδοτεί μόνο την τρομοκρατία και τα πυρηνικά όπλα. Όταν το Ιράν θα είναι επιτέλους ελεύθερο, και αυτή η στιγμή θα έρθει πολύ νωρίτερα από ό,τι νομίζει ο κόσμος, όλα θα είναι διαφορετικά. Οι δύο αρχαίοι λαοί μας, ο εβραϊκός λαός και ο περσικός λαός, θα έχουν επιτέλους ειρήνη. Όσον αφορά τις δυνατότητές μας, δεν είναι τίποτα πέρα από εκτός εμβέλειας των όπλων μας. Ρωτήστε τον Μοχάμεντ Ντέιφ, ρωτήστε τον Νασράλα. Φανταστείτε τι θα συνέβαινε αν όλα τα χρήματα που επενδύει το καθεστώς σε πολέμους και πυρηνικά όπλα επενδύονταν στην εκπαίδευση των παιδιών σας, στην υγεία σας και στις υποδομές σας. Αυτή είναι μια ευθεία επιχείρηση επιρροής του λαού του Ιράν, των λαών του Ιράν. Και τι έδωσε και μήνυμα, λέει ότι μπορεί να ανατραπούν πολύ γρήγορα. Κρατήστε τα αυτά, δεν λέγονται στην τύχη. Ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών, πρώην Υπουργός Εξωτερικών, ο Ουμπέρ Βεντρίν, σε συνέντευξη που έδωσε στην εφημερίδα Tribune, κατηγορεί τον Νετανιάχου ότι τα κάνει όλα αυτά για να μείνει στην εξουσία. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό, υπάρχει σχέδιο. Απλά από το σχέδιο αυτό εξασφαλίζει και την παραμονή, αλλά πιστεύω ότι δεν τα κάνει για την παραμονή. Λέει αυτό και λέει ότι κατηγορεί όποιον δεν συμφωνεί μαζί του ως αντισιωνιστή, αντισημίτη και τέτοια. Είχαμε κτύπημα και στην κεντρική Βηρητό, διότι μέχρι τώρα χτυπούσαν την νότια Βηρητό, εκεί που είναι κυρίως Σιήτες και η Χεσμολάχ. Τώρα χτύπησαν λοιπόν εκεί που είχε στόχο οργάνωση παρακλάδι της μουσουλμανικής αδερφότητας, είχε και νεκρούς εκεί. Η ένοπλη σιητική οργάνωση Χεσμολάχ του Λιβάνου έχει χάσει τα όπλα της, τα στελέχη της και τον αρχηγό της από τα Ισραηλινά πλήγματα, και το Ισραήλ πρέπει να συνεχίσει να την πλήττει σφοδρά, δήλωσε σήμερα ο Χερτσί Χαλεβί, αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ. Έχασε τον επικεφαλής της και πρέπει να συνεχίσουμε να πλήττουμε σκληρά τη Χεσμολάχ. Σήμερα το Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου ανέφερε ότι από σημερινά πλήγματα σκοτώθηκαν 32 άνθρωποι στην περιοχή Αϊν Ντελέμ και άλλοι 25 στην Μπααλμπέκ Χερμέλ. Περισσότεροι από 1.000 Λιβανέζοι σκοτώθηκαν και 6.000 τραυματίστηκαν τις δύο τελευταίες εβδομάδες. Και επίσης υπάρχει μυστήριο, λέει, για την τοποθεσία που κρύβεται ο Σινουάρ, ότι τον είχαν εντοπίσει και σταμάτησαν τελευταία στιγμή μια επιχείρηση αεροπορικού βομβαρδισμού παρόμοια με αυτή που κάναν στον
Νασράλα, γιατί φοβήθηκαν ότι με τον βομβαρδισμό θα σκοτώσουν και Ισραηλινούς ομήρους. Να πάμε τώρα στις ΗΠΑ και εκεί οι εξελίξεις κινούνται γύρω από αυτά που συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή και με την Κίνα και με την Ρωσία. Να δούμε τι έχουμε από εκεί. Η κυβέρνηση Biden ανησυχεί για μια πιθανή επίθεση από το Ιράν μετά την εξόντωση του Νασράλα, αναφέρει το CNN και σημειώνει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες συνεργάζονται με το Ισραήλ για να ενισχύσουν την άμυνά του. Ο Υπουργός Άμυνας διέταξε αυξημένη ετοιμότητα για ανάπτυξη πρόσθετων δυνάμεων για να ανταποκριθεί σε διάφορα ενδεχόμενα σε περίπτωση που το Ιράν, οι εταίροι του ή δυνάμεις πληρεξουσίου χρησιμοποιήσουν αυτή τη στιγμή για να επιτεθούν στο στρατιωτικό προσωπικό των ΗΠΑ ή να υπονομεύσουν τα αμερικανικά συμφέροντα στην περιοχή. Εδώ βάζει και την Τουρκία που να μην επιτεθούν στους Κούρδους. Δήλωσε ο εκπρόσωπος του Πενταγώνου Πάτρικ Ράιτνερ, ο ανταποκριτής της εφημερίδας Al Mayadin. Ένα αμερικανικό στρατιωτικό αεροπλάνο μεταγωγικό προσγειώθηκε στη βάση Al Saddadi στη νότιο ύπαιθρο της Χασάκα, στη Ροζάβα είναι εκεί που διοικούν οι Κούρδοι των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, φορτωμένο με όπλα και στρατιωτικό εξοπλισμό. Η Τουρκία δεν νιώθει καλά, διπλή δόση μαντζουράνας για τον Ερντογάν. Κίνα. Οι ΗΠΑ υποστηρίζουν τις αποσχιστικές δυνάμεις στην Ταϊβάν. Η μεγαλύτερη απειλή για την ειρήνη και τη σταθερότητα στα στενά της Ταϊβάν και η πιο σημαντική ζημιά στο καθεστώς στο στενό προέρχεται από τις αποσχιστικές δραστηριότητες των δυνάμεων της εισαγωγικά ανεξαρτησίας της Ταϊβάν και τη βοήθεια και την υποστήριξη που λαμβάνουν από ξένες δυνάμεις υπό την ηγεσία των ΗΠΑ, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών Λι Τζιάν. Η αντίδραση του Πεκίνου ακολούθησε την έγκριση από τον Biden ενός ποσού 567 εκατομμυρίων δολαρίων για την υποστήριξη της άμυνας της Ταϊβάν που δεν διευκρινίζεται σε τι συνίσταται, δηλαδή τι θα πουλήσουν, όπλα, πυρομαχικά, αεροσκάφη, δεν λένε τίποτα. Και αυτό, λέει, συνέπεσε με τις προετοιμασίες της Κίνας για τον εορτασμό της εθνικής εορτής που είναι αύριο 1η Οκτωβρίου. Και η Κύπρος γιορτάζει αύριο, έτσι. Ο Τζαν πρόσθεσε ότι η ανεξαρτησία της Ταϊβάν είναι αδιέξοδο και ότι η αμερικανική υπομονή να την υποστηρίξει με τη βία θα προκαλέσει αναπόφευκτα μεγάλη ζημιά. Τώρα, τι στέλνουν οι Αμερικανοί στη Μέση Ανατολή. Προσέξτε. Στέλνουν την ομάδα αμφίβιας ετοιμότητας WASP, η οποία περιλαμβάνει και τα αμφίβια πλοία, το New York και το Oak Hill, μαζί με χιλιάδες πεζοναύτες που είναι σε θέση να εκτελέσουν εκενώσεις πολιτών από τον Λίβανο αν χρειαστεί. Το WASP μπορεί να εκτοξεύσει μικρές βάρκες στην ξηρά, είναι φορτωμένο με μαχητικά F-35V που τα χειρίζονται οι πεζοναύτες, δίνοντας στους επιτελείς μία επιπλέον εναέρια επιλογή αν χρειαστεί. Αναπτύξαμε κάποιες πρόσφατες δυνάμεις στην περιοχή, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας John Kirby στην εκπομπή This Week στο ABC χθες Κυριακή. Έχουμε τώρα περισσότερες δυνάμεις, προσέξτε το αυτό, στη Μέση Ανατολή από τον Απρίλιο, τότε που χτύπησε το Ιράν. Λέει, σε ανακοίνωση της Κυριακής το Πεντάγωνο ανέφερε ότι τα πλοία υποστηρίζονται από την αυξημένη παρουσία μαχητικών και επιθετικών μοίρας του DOD συμπεριλαμβανομένων των αεροσκαφών F-22, F-15E, F-16 και Α-10. Το Truman εξακολουθεί το αεροπλανοφόρο να βρίσκεται στον Ατλαντικό και τα άλλα δύο είπαμε, το ένα είναι στην Ερυθρά Θάλασσα και το Eisenhower, το Eisenhower και τα πλοία του επέστρεψαν στη Βιρτζίνια και έδωσαν τη θέση τους στο Θεόδωρος Ρούσβελτ. Αυτά έχουμε και από τις ΗΠΑ για να περάσουμε στη Ρωσία. Ο Ζελένσκι δεν θα δείξει στους Ουκρανούς πολίτες ολόκληρο το σχέδιο νίκης, δήλωσε
ο επικεφαλής του επιτελείου του Προέδρου της Ουκρανίας, Αντρί Γέρμακ. Μερικά από τα σημεία του σχεδίου Ζελένσκι που παρουσιάστηκαν την περασμένη εβδομάδα στη ΣΥΠΑ δεν αποκαλύπτονται επειδή για να μην προδοθούν τα σχέδια των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας που συμπεριλαμβάνονται σε αυτό το σχέδιο νίκης. Το ΝΑΤΟ δεν έχει καταγράψει καμία αλλαγή στο πυρηνικό δόγμα της Ρωσίας που θα απαιτούσε αλλαγές στην πολιτική της συμμαχίας, λέει ο Στόλτεμπεργκ. Ο Ρώσος Πρωθυπουργός, είπαμε από χθες ο Μισούστιν ότι θα πάει στην Τεχεράνη, σήμερα πήγε στην Τεχεράνη, συναντήθηκε με τον πρώτο αντιπρόεδρο Μοχαμέντ Ρεζά Αρέφ και θα συναντηθεί και με τον Πεζεσκιάν. Τι είπε στη διάρκεια της συνάντησης με τον αντιπρόεδρο? Οι σχέσεις μεταξύ Ρωσίας και Ιράν έχουν μια ιστορία αιώνων. Βασίζονται στις αρχές της φιλίας, της καλής γειτονίας και του αμοιβαίου σεβασμού. Η Ρωσία ενδιαφέρεται ειλικρινά να ανεβάσει τη συνεργασία σε υψηλότερο επίπεδο, δήλωσε ο Μισούστιν. Δεν έγινε ακόμα συνάντηση με τον Πεζεσκιάν. Η εκτίμησή μου είναι ότι μεταφέρει και μήνυμα στους Ιρανούς για το τι δεν πρέπει να κάνουν στην υπόθεση με το Ισραήλ. Τώρα έχουμε μία άλλη εξαιρετικά σημαντικό θέμα. Δεν είναι αυτό που θα πω τώρα, είναι το αμέσως επόμενο. Ο Πούτιν δήλωσε σήμερα ότι η Μόσχα θα πετύχει όλους τους στόχους της στην Ουκρανία και η δήλωση αυτή έγινε με την ευκαιρία της δεύτερης επετείου από την προσάρτηση από τη Ρωσία 4 ουκρανικών περιφερειών, Λουγκάνσκ, Ντονέτσκ, Ζαπορίζια και Χερσόνας. Η αλήθεια βρίσκεται στο πλευρό μας. Όλοι οι στόχοι θα επιτευχθούν, είπε σε βιντεοσκοπημένο μήνυμά του. Χαρακτήρισε την εισβολή ένα μοιραίο γεγονός το οποίο ήταν απαραίτητο προκειμένου να προστατευτούν οι ρωσόφωνοι κάτοικοι των επαρχιών αυτών έναντι της νεοναζιστικής δικτατορίας και του ακραίου εθνικισμού. Δεν εγκαταλείψαμε τους αδελφούς και τις αδελφές μας, υπογράμμισε υπερασπιζόμενος για μία ακόμα φορά την αναγκαιότητα και την νομιμότητα της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης. Σήμερα μαχόμαστε για ένα ασφαλές μέλλον γεμάτο ευημερία για τα παιδιά και τα εγγόνη μας, είπε ο Πούτιν. Τώρα, υπάρχει ένα τεράστιο θέμα. Να πούμε ότι υπάρχουν 2 άρθρα, το ένα στο Forbes και το άλλο στο Bloomberg, τα οποία αμφιβάλλουν για την αξιοπιστία της απειλής χρήσης πυρηνικών όπλων από πλευράς του Πούτιν. Και είναι, όχι ένα είναι το Bloomberg και το άλλο είναι από το Διεθνές Κέντρο Στρατηγικών Ερευνών. Και λέει η Δύση δεν πρέπει να τα λάβει υπόψη. Κατά την άποψή μου είναι επικίνδυνα αυτά γιατί με αυτά δεν παίζουμε. Έχει όμως σημασία που έχουμε αυτά τα δύο δημοσιεύματα. Δηλαδή ασκούνται πιέσεις στη Δύση να παραχωρήσει τις άδειες για τη χρήση όπλων μεγάλης εμβέλειας, πυράβλων μεγάλης εμβέλειας. Υπάρχει επίσης ένα άρθρο στο Forbes που λέει τα λάθη που έκαναν οι Ρώσοι και πιστεύω ότι είναι έτσι όταν εισέβαλε ο Ουκρανικός στρατός στο Κούρσκ. Ενώ είχαν σημαντικές δυνάμεις, μονάδες πυροβολικού που μπορούσαν να πλήξουν τις δυνάμεις που εισέβαλαν στο Κούρσκ, από έλλειψη συντονισμού και έλλειψη πληροφοριών δεν το έκαναν. Σημαντικό άρθρο είναι και αυτό για όσους ενδιαφέρονται για τα επιχειρησιακά, λέω. Είχαμε επιθέσεις σήμερα στο Κίεβο και αλλού από τη Ρωσία και το τελευταίο μας θέμα που πιστεύω ότι είναι πραγματικά πολύ σημαντικό. Η Ρωσία φέρεται να έχει υποσχεθεί ή να συζητάει με την κυβέρνηση της Τυφλίδας στη Γεωργία την αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων και από την Απχαζία και από την Νότια Οσετία, σημειωτέων ότι αυτές οι 2 περιοχές αποτελούν το 20% του εδάφους της Γεωργίας που έχουν αποσχιστεί με τη βοήθεια της Ρωσίας. Και αυτά όλα υπό την προϋπόθεση ότι η Γεωργία θα παραμείνει προσδεδεμένη στο άρμα της Ρωσίας. Είναι σημαντική εξέλιξη αυτή. Σήμερα μίλησα με ένα Γεωργιανό που δουλεύει εδώ κοντά σε εμάς, που λέει δεν πρόκειται να γίνει, το ξέρουμε αυτό, είναι παλιό σχέδιο, δεν πρόκειται να το δεχθεί ο κόσμος, γιατί ο κόσμος στη Γεωργία έχει τη δική του άποψη, ασχέτως του τι λέει μία ή άλλη κυβέρνηση. Εν πάση περιπτώσει, το γεγονός ότι συζητείται είναι εξαιρετική σημασία για τα τεξενόμενα στον Κάφκασο, που είναι μια περιοχή
που και από εκεί μπορεί να προκύψει κάτι μεγάλο και όχι απαραίτητα θετικό, σίγουρα αρνητικό. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Γεμάτο ήταν το δελτίο μας και απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Όσοι το παρακολουθείτε το νέο μήνα, καλό μήνα εύχομαι από σήμερα. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.